Για λελέντι, χορέψε μου φιφτεμπέλι, να σε πάω σε άλλα μέρη που κανένας δεν τα ξέρει. Έχουμε πατατάκια σπίτι, τέλεια, περάσουμε απένα. Που κανένας δεν τα ξέρει. Έχουμε και καλαμάκια στο σπίτι. Που κανένας μαλάκας δεν τα ξέρει γιατί Άγγελε, μου σταμάτα. έχεις άντιμα. Πού σου ρε φίλ να σε πάρει κι απ' την αρχή πτού σου. Δεν τρέπεσαι καθόλου που μιλάς έτσι. Αμαρτία από το Θεό είναι. Ναι, σιγά αμαρτία από το Θεό είναι. Φυσικά δεν είναι αμαρτία από το Θεό. Πω τι τραβάμε. Δεν το μαρτυράμε. Και δεν το μαρτυράμε. Έλα. Θα πάμε στο σπίτι της Ίας. Όχι.